Η Γη, ο μοναδικός μας πλανήτης. Από τα βαθιά γαλάζια νερά των ωκεανών μέχρι τα καταπράσινα δάση και τα χιονισμένα βουνά. Είναι το σπίτι μας, το μέρος όπου γεννήθηκε η ζωή. Εδώ μεγαλώσαμε, αναπνέουμε και ανήκουμε. Η φύση μας δίνει τα πάντα. Κι όμως, σιγά σιγά αρχίζουμε να τη χάνουμε. Οι επιλογές μας αλλάζουν το τοπίο και το μέλλον της Γης βρίσκεται στα χέρια μας. Ο άνθρωπος προχώρησε. Έχτισε πόλεις, εργοστάσια, δρόμους και τεχνολογίες. Κατάφερε να ταξιδεύει, να επικοινωνεί και να παράγει περισσότερα από ποτέ. Όμως αυτή η πρόοδος είχε και κόστος. Για να δημιουργήσουμε άνεση, αρχίσαμε να καταστρέφουμε το περιβάλλον. Τα δάση κόβονται, τα εργοστάσια παράγουν, καθώς και τα αυτοκίνητα γεμίζουν τον αέρα με καυσαέρια. Η φύση δεν προλαβαίνει να αναπνεύσει. Η ρύπανση είναι παντού γύρω μας. Στον αέρα με τα καυσαέρια και τη σκόνη. Στο νερό με τα απόβλητα που φτάνουν από τα ποτάμια έως τις θάλασσες. Και στο έδαφος με πλαστικά και σκουπίδια που δεν αποσυντίθενται ποτέ. Κάθε χρόνο εκατομμύρια τόνοι απορριμμάτων πνίγουν τη γη μας. Τα ζώα πεθαίνουν, τα ψάρια γεμίζουν μικροπλαστικά και ο άνθρωπος υποφέρει από τον ίδιο του τον τρόπο ζωής. Η θερμοκρασία της γης ανεβαίνει, οι πάγοι λιώνουν, η στάθμη του νερού ανεβαίνει και ο καιρός γίνεται όλο και πιο ακραίος. Πλημμύρες, καύσωνες, πυρκαγιές, ξηρασίες. Οι άνθρωποι χάνουν τα σπίτια τους και ολόκληρα οικοσυστήματα καταρρέουν. Η κλιματική αλλαγή δεν είναι κάτι μακρινό. Είναι εδώ, τώρα, και οφείλεται σε εμάς. Τα δάση, οι πνεύμονες του πλανήτη καταστρέφονται. Κάθε χρόνο εκατομμύρια στρέμματα καίγονται ή κόβονται. Τα ζώα χάνουν το σπίτι τους. Πολλά είδη εξαφανίζονται για πάντα. Κάθε φορά που ένα δάσος χάνεται, χάνουμε και ένα κομμάτι από το μέλλον μας. Η καταστροφή του περιβάλλοντος δεν είναι απλώς ένα οικολογικό πρόβλημα. Είναι κοινωνικό, οικονομικό και ανθρώπινο. Όταν το περιβάλλον υποφέρει, υποφέρουμε και εμείς. Η ρύπανση φέρνει αρρώστιες. Η έλλειψη νερού φέρνει φτώχεια. Η ζέστη φέρνει πείνα και μετανάστευση. Η φύση μας στέλνει προειδοποιήσεις, αλλά αν δεν ακούσουμε τώρα, θα είναι αργά. Ο καθένας μας μπορεί να κάνει τη διαφορά, ακόμα και αν φαίνεται μικρή. Όταν ανακυκλώνουμε, μειώνουμε τα απορρίμματα που καταλήγουν στις θάλασσες. Όταν χρησιμοποιούμε λιγότερο πλαστικό, προστατεύουμε χιλιάδες ζώα που πνίγονται ή παγιδεύονται σε αυτό. Όταν φυτεύουμε ένα δέντρο, χαρίζουμε ανάσα στο μέλλον. Όταν σβήνουμε τα φώτα, εξοικονομούμε ενέργεια και βοηθάμε να μειωθεί η ρύπανση. Κάθε φορά που επιλέγουμε να περπατήσουμε, να πάρουμε ποδήλατο ή μέσα μαζικής μεταφοράς, χαρίζουμε καθαρότερο αέρα στα παιδιά μας. Η προστασία της φύσης δεν είναι καθήκον, είναι τρόπος ζωής. Και κάθε μικρή πράξη, κάθε επιλογή μας, είναι ένα βήμα προς έναν πιο πράσινο, καθαρότερο κόσμο. Μαζί μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία. Μαζί μπορούμε να προστατεύσουμε το σπίτι μας, τη γη, για εμάς, για τα παιδιά μας, για το μέλλον όλων.